Στο πλαίσιο του Athens Pride Week έχουμε ετοιμάσει κάποια βιντεάκια γνωριμίας με τις ελληνικές ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Μαζί μας έχουμε τον Κίμωνα από το ΣΥΔ. Καλησπέρα, Κίμωνα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Κίμωνα, μπορείς να μου πεις λίγα λόγια για το ΣΥΔ? Κύριος στόχος του ΣΥΔ είναι η καταπολέμηση του ρατσισμού, της βίας και των διακρίσεων για λόγους ταυτότητας φύλου και χαρακτηριστικών φύλους και σεξουαλικού προσανατολισμού και η ενδυνάμωση της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και της τρανς κοινότητας, καθώς και η αφύπνιση της κοινωνίας σε αυτά τα θέματα. Το ΣΥΔ είναι μέλος της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, του Δικτύου Καταγραφής Περιστατικών Ρατσιστικής Βίας, της Πανευρωπαϊκής Οργάνωσης Transgender Europe, καθώς και του Δικτύου Οργανώσεων Select Respect. Καταλαβαίνω πως κάνετε αρκετές δράσεις μέσα στη χρονιά. Μπορείς να μου αναφέρεις μερικές? Ναι, το ΣΥΔ, αν και έχει έδρα στην Αθήνα, λειτουργεί και η Γραμματεία Περιφέρειας στη Θεσσαλονίκη από το 2013, στην οποία λειτουργεί βέβαια και η δράση της ψυχολογικής υποστήριξης, η οποία είναι εθελοντική, από ομάδα ψυχολογικής υποστήριξης για τα μέλη μας σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, τα οποία γίνονται σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο, καθώς και λειτουργούν κάποιες εξειδικευμένες γραμματείες, όπως για παράδειγμα σε θέματα καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας, σε θέματα παιδείας, σε θέματα εργασίας στο σεξ, σε θέματα ενδυνάμωσης των τρανς οικογενειών και των τρανς παιδιών, και επίσης να αναφέρω πως είναι και σημαντική η συμβολή των δικηγόρων, οι οποίοι συνεργάζονται με το ΣΥΔ εθελοντικά και στηρίζουν σε θέματα ρατσιστικής βίας, σε θέματα αλλαγής των εγγράφων των τρανς προσώπων, καθώς και σε θέματα υποστήριξης ασύλου για ΛΟΑΤΚΙ πρόσφυγες. Φέτος η καμπάνια του Athens Pride είναι βασισμένη πάνω σε ιστορίες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Μπορείτε να μου αναφέρετε μια ιστορία που ήταν καθοριστική για την οργάνωσή σας? Η ιστορική στιγμή, θα έλεγα, για την οργάνωσή μας ήταν η μέρα που ψηφίστηκε η νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου στις 10 Οκτωβρίου του 2017, νόμος 4491-2017, όπου και με τον νόμο οι τρανς άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν τα έγγραφά τους, όπου δεν απαιτείται η ιατρική γνωμάτευση ή επεμβάσεις, καθώς και ότι η δήλωση του τρανς προσώπου γίνεται σε ιδιαίτερο γραφείο και όχι στο ακροατήριο. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω, αν μου επιτρέπετε, τη σημαντική δουλειά κάποιων ανθρώπων που εργάστηκαν σε αυτό, όπως της Προέδρου του ΣΥΔ Μαρίνα Γαλανού, η οποία εργάστηκε σκληρά σε αυτή την κατεύθυνση, καθώς και του δικηγόρου Βασίλη Σωτηρόπουλου, ο οποίος άνοιξε το δρόμο για την νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου, κερδίζοντας νομολογίες τρανς προσώπων. Αυτό είναι μια νίκη του ΣΥΔ, είναι μια νίκη του δικαιωματικού χώρου και μια νίκη του πολιτικού χώρου, θα έλεγα. Και το λέω αυτό διότι δεν υπήρχε κάποια καταδίκη για τη χώρα μας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Υποθέτω πως υπάρχουν αρκετές ανάγκες. Μπορείς να μου πεις μερικές από αυτές? Το ΣΥΔ από το 2010 είχε μια άκρως πολιτική στόχευση. Όμως είδαμε ότι υπάρχουν ανάγκες στα τρανς πρόσωπα, κυρίως σε θέματα διαβίωσης. Οπότε φροντίσαμε να εξασφαλίσουμε σε συνεργασία με το Ίδρυμα Μποδοσάκη την παροχή τροφίμων για 25 τρανς πρόσωπα που βρίσκονται σε οικονομική αδυναμία. Αυτή η συνεργασία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Τώρα θα ήθελα να αναφερθώ για την περίοδο του lockdown λόγω κορονοϊού. Οι ανάγκες των τρανς προσώπων αυξήθηκαν και αυτό το λέω διότι είχαμε, όπως γνωρίζετε, τα τρανς πρόσωπα δέχονται αποκλεισμούς από το χώρο της εργασίας και επίσης υπάρχουν και μεγαλύτερα τρανς πρόσωπα τα οποία δεν δικαιούνται κάποια σύνταξη ή επίδομα και βρέθηκαν σε κατάσταση ακραίας φτώχειας. Οπότε εξασφαλίσαμε στη συνεργασία με το Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων την παροχή συσκευασμένων τροφίμων για 45 άτομα, τρανς και ΛΟΑΤΚΙ, είτε είναι ελληνικής καταγωγής είτε πρόσφυγες. Επίσης τον Ιούλιο, σε συνεργασία με την οργάνωση Δεσμός και τα σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτης, εξασφαλίσαμε μια μεγάλη ποσότητα συσκευασμένων τροφίμων για τα πρόσωπα που βρίσκονται σε αδυναμία. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα, να καλύψουμε δηλαδή τις βασικές ανάγκες. Το δεύτερο βήμα ήταν να υποστηρίξουμε τα πρόσωπα που εργάζονται στο σεξ, τα οποία δέχτηκαν, θα έλεγα, τις μεγαλύτερες επιπτώσεις του κορονοϊού.
Στις 19 Μαρτίου βγάλαμε ένα δελτίο τύπου που καλούσαμε την ελληνική κυβέρνηση να λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα για την οικονομική στήριξη των εργαζομένων των προσώπων που εργάζονται στο ΣΕΞ, καθώς είχε πάρει αντίστοιχα μέτρα για άλλους εργαζόμενους. Βέβαια, γι' αυτό δεν είχαμε λάβει κάποια απάντηση. Και επειδή αυτά τα πρόσωπα που εργάζονται στο ΣΕΞ υπέστησαν ακραία φτώχεια και εξαθλίωση και δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να πληρώσουν το ενοίκιό τους ή λογαριασμούς, φροντίσαμε σε συνεργασία με το Τμήμα Σεξουαλικού Προσανατολισμού και Ταυτότητας Φύλου του Συμβουλίου της Ευρώπης να λάβει κάποια χρηματοδότηση το ΣΥΔ, από τα οποία 6.900 ευρώ θα πάνε για την κάλυψη είτε μέρους ενοικίου είτε μέρους λογαριασμών για τα πρόσωπα που εργάζονται στο ΣΕΞ και είναι μεγάλης ηλικίας. Πού μπορούμε να σας βρούμε? Το ΣΥΔ έχει ως έδρα την Αθήνα. Η διεύθυνση είναι Συγκουρού 79, με τηλέφωνο επικοινωνίας 210-9210-697. Λειτουργούμε από Δευτέρα ως Παρασκευή από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα και για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας tgender.gr. Κλείνοντας, θα ήθελα να σε ρωτήσω ποιες είναι οι πολιτικές διεκδικήσεις που έχει το ΣΥΔ. Η κεντρική διεκδίκηση του ΣΥΔ ήταν η νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου. Ήταν ένα σημαντικό βήμα. Βέβαια, έθεσε πολλά περιοριστικά πλαίσια. Ένα από αυτό είναι ότι η διαδικασία παραμένει δικαστική και δεν ανταποκρίνεται βέβαια στις συστάσεις του Συμβουλίου της Ευρώπης που λέει ότι πρέπει να γίνεται εξωδικαστικά. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, αυτό είναι και χρονοβόρο και κοστοβόρο, διότι η διαδικασία παίρνει πάνω από ένα χρόνο, ενώ το κόστος για τα παράβολα είναι 420 ευρώ, δίχως την αμοιβή του δικηγόρου. Και αυτό, ξέρετε, δημιουργεί και ένα διαχωρισμό των τρανς ανθρώπων, αυτών που δεν έχουν να καλύψουν το οικονομικό βάρος και αυτών που έχουν. Επίσης, το σημαντικό και σε αυτό είναι ότι επειδή η διαδικασία είναι δικαστική, δεν στηρίζεται στον προσδιορισμό του τρανς προσώπου, αλλά στην κρίση του δικαστή. Περιοριστικά πλαίσια που θέτει είναι ότι αποκλείει τα έγκαμα τρανς πρόσωπα, που καλούνται να χωρίσουν τις οικογένειές τους και να διαλέξουν είτε στην νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου τους και την προστασία που τους παρέχει αυτό, είτε στην προστασία του γάμου τους. Επίσης, τα τρανς παιδιά ηλικίας 15 έως 17 ετών περνάνε από ειδική γνωμοδοτική επιτροπή, η οποία ψυχιατρικοποιεί την κατάσταση, ενώ τα παιδιά κάτω των 15 ετών αποκλείονται από τη διαδικασία. Επίσης, αποκλείονται τα μη διαδικά πρόσωπα και οι τρανς πρόσφυγες. Σε αυτό θα ήθελα να αναφέρω ότι έχουμε 3 θετικές νομολογίες για τους τρανς πρόσφυγες, όπου και στις 3 έγιναν δεκτό το αίτημα αλλαγής ονόματος και φύλου σε τρανς πρόσφυγες. Τώρα για τα μη διαδικά πρόσωπα έχουμε ήδη μια νομολογία όπου από το Ειρηνοδικείο Αμαρουσίου με υπεύθυνο δικηγόρο τον Βασίλη Σωτηρόπουλο, όπου έκανε δεκτό ο δικαστής το αίτημα για αλλαγή ονόματος, ενώ απέρριψε το αίτημα για κοινή καταχώρηση φύλου. Βέβαια, η διαδικασία αυτή βρίσκεται σε έφεση. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτές οι νομολογίες έρχονται να καλύψουν το κενό που δημιούργησε ο νόμος. Από εκεί και πέρα από τη νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου, που θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για να αφαιρεθούν όλα αυτά τα περιοριστικά πλαίσια, το ΣΥΔ κάνει παρεμβάσεις είτε με δελτία τύπου, είτε με συναντήσεις με πολιτικούς φορείς για την ίση μεταχείριση των τρανς προσώπων στις υπηρεσίες, για την εκπαίδευση εργαζομένων σε θέματα ταυτότητας φύλου, χαρακτηριστικών φύλου και σεξουαλικού προσανατολισμού, για την ανάγκη προγραμμάτων εκπαίδευσης για τρανς πρόσωπα μέσω του ΟΑΕΔ, για την ανάγκη οικονομικής κάλυψης, ορμονοληψίας και επεμβάσεων για τα τρανς πρόσωπα από το κράτος, στο οποίο βέβαια είχε συσταθεί και μια ομάδα εργασίας στο Υπουργείο Υγείας, όπου αφορούσε την πρόσβαση και τα δικαιώματα των τρανς προσώπων και των intersex προσώπων στις υπηρεσίες υγείας. Βέβαια, για αυτό το πόρισμα δεν έχουμε λάβει ακόμη κάποια απάντηση. Ποια θα είναι δηλαδή η διαδικασία, έχει βγει το πόρισμα. Επίσης, καταθέτουμε προτάσεις σε νομοσχέδιο, όπως κάνουμε πρόσφατα για τη συνταγματική αναθεώρηση, για την αναβάθμιση του σχολείου από το Υπουργείο Παιδείας και για τις τροποποιήσεις από το νόμο για το προσφυγικό. Για όλα αυτά, εμείς είμαστε εδώ να παρατηρούμε και να παρεμβαίνουμε, γιατί έχει να κάνει με τις ζωές μας και με τα δικαιώματά μας.
Κίμωνα, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για το χρόνο και τη συζήτηση που είχαμε σήμερα. Και εμείς ευχαριστούμε, να είστε καλά.